Ναι ρε φίλε, και που σου λέω εγώ είμαι Έλληνας, αλλά είχα πάει στο Ουσμπεκιστάν. Σταμάτα λίγο, είχα πάει στο Ουσμπεκιστάν και γεννήθηκα στο Ουσμπεκιστάν, με βγάλει η μάνα μου εκεί και ήταν έγκυος. Και βγήκα και ξέρεις εκεί, επειδή ήταν μαύρο και ένα μαύρος ρε φίλε. Και ήρθα εδώ με χαρτιά του Ουσμπεκιστάν στην Ελλάδα και με πιάνουν οι Δίας που λες και με στείλανε Νέα Ζηλανδία ρε φίλε, γιατί τα χαρτιά έγραφαν ότι είμαι Νέος Ζηλανδός. Ναι ρε φίλε, και μετά πάω στη Νέα Ζηλανδία και έρχεται ένας ταξιτζής εκεί που ήμουν πίσω από χώρα, καθόμουν έτσι ήρεμος κάτω, έκανα τη φούντα μου, καθόμουν, έρχεται ένας ταξιτζής και μου λέει θέλει να ανοίξει μπουρδέλο ρε. Και χάρηκα, εγώ λέω μπουρδέλο πουτάνες, θα πάρω λεφτά, θα πάω στη χώρα μου ρε φίλε. Αλλά εγώ δεν ήξερα ποια είναι η χώρα μου γιατί δεν ξέρω που είχα γεννηθεί. Και πήγα στο μπουρδέλο και πήγα γάμισα μια πουτάνα. Και τη σηκώνω και μου είχαν κόψει τον μπούτσο ρε φίλε. Γιατί ήμουν ο Ζηλανδοί κόβουν τον μπούτσο και λέω πως θα τη γαμίσω την πουτάνα. Και πάω μια πουτάνα, της παίρνω ένα πώς το λένε, δονητή και τον έχω να μου λέει δεν νιώθω. Παίρνω μια καρέκλα, τη στοχώνω όλο με, έσπασα την καρέκλα ρε φίλ. Και την έχω ένα στον κόλο και με στο μουνί. Και μετά χώνω ένα τραπέζι, αλλά ο μαλάκας στο τραπέζι ήταν αντίκα, 1 δισεκατομμύριο ευρώ έκανε. Και μπήκα με ένα φακό εδώ πάνω στο μουνί της μέσα, μέσα στο κούτελο. Και μπήκα μέσα να βρω την αντίκα. Μπαίνω μέσα και βλέπω έναν τσιγκάνο το φίλο μου από την Ελλάδα να κλείσει μια καρέκλα ρε φίλε. Και του κάνω ρε φίλε μήπως είδες μια αντίκα 1 δισεκατομμύριο ευρώ να τα πεις. Μου λέει τι να δω ρε φίλε, το έχασα ολόκληρο ντάτσινο ρε φίλε. Και μετά εγώ έμεινα εκεί μέσα μες στο μουνί της, βρήκαμε τον ντάτσινο, ήρθαμε Ελλάδα. Και μες στην Ελλάδα μου κόψανε χαρτιά ότι είμαι τσιγκάνος. Αλλά εγώ μέσα μου δεν ένιωσα τσιγκάνος. Ένιωσα, δεν ξέρω τι ένιωσα, δεν ξέρω από ποια χώρα ήμουνα. Ένιωσα Ευρωπαίος. Ένιωσα Ευρωπαίος ότι μου αρέσουν τα πέι Ευρωπαίοι. Και ρε φίλε και μετά πήγα στην Ιταλία και μου ήρθε η Μόνικα Μπελούτσι και της λέω πως να σε γαμίσω χωρίς πούτσο. Έχω ένα ταμπαλάκι εκεί, της τάχωνα, τίποτα δεν ένιωθε. Μετά πήγα το κεφάλι μου, το έχω στα μέσα, τότε ένιωσε ρε φίλε. Το κεφάλι μου ήταν μέσα στις τρίχες ρε φίλε μετά. Δεν ξέρω γιατί. Είχε πρόβλημα, είχε τριχοφυΐα και της έφευγαν οι τρίχες στο κομμουνί και έπεσαν όλες στο κεφάλι μου ρε φίλε. Εγώ ήμουν καράβνες και τώρα έχω μοϊκάνα ρε φίλε. Και μπήκα μέσα στο μουνί που λες και μου βάψε τα μαλλιά ξανθά ρε φίλε, καλύτερη βαφή όλων. Βαφή μαλλιών η Μόνικα Μπελούτσι που έχει direct. Και μετά ρε φίλε ήρθε ο Τρίας, γιατί εκεί δεν έχουν τους Δίας, έχουν τους Τρίας και με πήρε κλωτσιδόν και με πήγε στο Αλεπουδόν. Και πήγα στο Αλεπουδόν και μου είπαν από πού είστε και του κάνω δεν ξέρω ρε φίλε. Γεννήθηκα στο Ουσμπεκιστάν, πήγα Νέα Ζηλανδία, μετά Τσιγκανία, μετά Ελλάδα, μετά σε ένα μουνί. Εκεί είναι το σπίτι μου, του λέω το μουνί μου αρέσει. Και πήγα στο μουνί που λες και μπήκα μέσα και έκλαιγα μέσα στο μουνί της γκόμενας. Στην γκόμενα μετά όμως ήταν παράνομο το μουνί της. Και μου το ράψαν και έμεινα μέσα στο μουνί της και μετά πήγα ένα τρυπάνι και άνοιξα μια τρύπα 46 κιλοστά ρε φίλε. Όλα τα και κάβα, τι να σου πω ρε φίλε. Βάρα και πιστόνι, τα βάρα και όλα φίλε. Ψαλίδια ήθελε μπροστά να της κόψω λίγο το μουνί με τα ψαλίδια τα μπροστινά. Ήθελε αναρτήσεις πίσω, γάμισε με Στέλλα δεν μου έκανε ρε φίλε. Και μετά που λες δώσ' με ένα τσιγάρο να ξεχάσω τον πόνο μου ρε φιλάρα και ένα τσιγάρο ρε φίλε, ένα τσιγάρο. Merci beaucoup ρε φίλε, έχω μάθει και μετά με στείλανε σε μια Γκουαντανάμο, όχι ρε, δεν ξέρω τη χώρα τους το φίλε, ναι, δεν ξέρω τη γλώσσα, Γκουανταχάρα. Στην Κίνα άμα δεν ρευτείς είναι ντροπή ρε φίλε, νιώθουνε προσβολή για το φαγητό τους. Γι' αυτό ρεύομαι εγώ, είχα πάει στην Κίνα και μου ήρθε ο Τάιτσουν Σίνγκα και μου είχε πει έλα να σου κάνω τα μάτια σε Κινέζος. Και ο μαλάκας ήθελε να μου κάνει τα μάτια σε Κινέζος και μου τα τράβηξε με μια και μου τάραψε με μια κλωσή. Και εγώ μαλάκας μου κόψανε και τη ρόγα ρε φίλε και έχω μείνει με μια ρόγα. Και ήρθα με γάμισε ένας τσιγκάνος και μετά με άφησε έγκυο και εγώ δεν μπορούσα να θρέψω το παιδί μου. Και το έδωσα στους πόντιους ρε φίλε. Και μετά ήρθανε κάτι Ρώσοι και με δίρανε στο ξύλο ρε φίλε και έγινα μαύρος και έτσι είμαι από το Πακιστάν ρε φίλε, συγγνώμη. Ευχαριστώ πολύ.